Το θέατρο της Τετάρτης. Το Εθνικό Ίδρυμα Ραδιοφωνίας παρουσιάζει το πολυθρύλιτο έργο της Πινελόπης Δέλτα, Τον καιρό του Βουλγαροκτών. Θεατρική διασκευή και προσαρμογή για το ραδιόφωνο Ιουλίας Ιατρίδη. Τον καιρό του Βουλγαροκτώνου. Λαμβάνουν μέρος με τη σειρά που θα ακουστούν οι καλλιτέχνε. Μάκης Ρευματάς ως αφηγητής. Κώστας Καστανάς, Κωνσταντίνος. Θεόδωρος Έξαρχος, Δραξάν. Γιώργος Μετσόλης, Γρηγόρης. Ματίνα Καρά, Αλεξία. Νίκος Τζόγιας, Νικήτας. Γιώργος Νέζος, Πάτερ Ευθύμιος. Κώστας Ριγόπουλος, Μιχαήλ. Στους άλλους ρόλους, οι καλλιτέχνε. Γιάννης Κανδύλας, Σταμάτης Ράπτης, Μιχάλης Μπαλής, Λουκιανός Ροζάν. Επιλογή μουσικής Ιφηγένειας Ευθυμιάτου Σπύρου. Επιμέλεια ήχων Δανάης Ευαγγελίου. Ρύθμισης ήχου Στέφανου Ευαγγελίου. Σκηνοθεσία Γιώργου Θεοδοσιάνη. Οι κατάσκοποι του Αυτοκράτορα συνεχίζουν το έργο τους με τις χρήσιμες και πολύτιμες πληροφορίες τους. Ωστόσο, για να συγκεντρώσουν τις πληροφορίες αυτές, γίνονται, όπως είδαμε, πότε Βούλγαροι στρατιώτες, πότε χωριάτες, πότε δούλοι ταπεινοί, όπως ο Μιχαήλ στο Χάνι. Ο Αυτοκράτορας των Ελλήνων κατατροπώνει όλο και περισσότερο τους Βουλγάρους, και μερικοί στρατηγοί, σαν τον Δραξάν, σαν τον Ιβάτζη, δεν μπορούν να υποφέρουν τις τόσες ήττες. Γι' αυτό υφαίνουν κάποια συνωμοσία μέσα σε κάστρο που ανήκει κιόλα στο Βουλγαροκτόνο. Ο Κωνσταντίνος, ο Μιχαήλ, ο Νικήτας, κοντά στους Βουλγάρους στρατηγούς, προσπαθούν να μάθουν ποιο φρούριο θα είναι αυτό. Και η βουβή Βουλγάρα που τους παρακολουθεί γυρίζει απογοητευμένη στον προστάτη της, στο γέρο Παγράτη, να του πει ότι ο Κωνσταντίνος εργάζεται με τους Βουλγάρους. Ότι πάντα κοντά στο Βούλγαρο Ασάν εκτελεί τις διαταγές του. Ότι είναι προδότης. Η Αλεξία δεν ξέρει πως ο Ασάν δεν είναι άλλος από τον Νικήτα. Ο γεροπαγράτης, σε ένα κατόγυρι γμένος, με αλυσίδες δεμένος, ακούει με φρίκη πως η Αλεξία θέλει να καταγγείλει τον Κωνσταντίνο στους Βουλγάρους ότι είναι Έλληνας για να το σκοτώσουν με το φοβερό θάνατο του προδότη. Στο μεταξύ, η κοπέλα βρίσκει το γιο του Παγράτη, τον Παπαγρηγόρη, που 10 ολόκληρα χρόνια γυρεύει τον πατέρα του. Ώσπου να τον πάει όμως το κατόγι του σκλαβωμένου γέροντα, ο Παγράτης έχει πεθάνει. Ο Γρηγόρης παίρνει μαζί του την Αλεξία, που άλλο δεν έχει στο νου της από την προδοσία του Κωνσταντίνου. Και όταν ακούει πως δυο στρατιώτες του Ιβάτζη θα στήσουν ενέδρα για να το σκοτώσουν από εκεί που θα περνάμε το Δραξάν, δεν λέει τίποτα στον Κωνσταντίνο που τον βλέπει να ξεκινάει από το Χάνι. Όταν όμως μαθαίνει από τον Γρηγόρη ποιος είναι ο Ασάν και πως ο Κωνσταντίνος και ο Μιχαήλ υπηρετούν τον Αυτοκράτορα, τότε τρέχοντας με τον Γρηγόρη προσπαθούν να προλάβουν στο δρόμο τον Κωνσταντίνο να τον σώσουν. Φθάνουν όμως αργά. Ο Κωνσταντίνος είναι πληγωμένος. Και ο Δραξάν, μαντεύοντας ποιος είναι, τον παίρνει μαζί του στη φωλιά, στο φρούριο που γίνεται η συνωμοσία. Ωστόσο, ο Βούλγαρος στρατηγός, βλέποντας τον Γρηγόρη, τον παίρνει και αυτόν μαζί του για να περιποιηθεί τον άρρωστο. Βαλιτό και με δεμένα μάτια ανέβασαν τον Κωνσταντίνο στο φρούριο και τον έβαλαν σε ένα κελί. Τον ακούμπησαν στο στρώμα, έλυσαν τα μάτια του, βγήκαν έξω και αμπάρωσαν την πόρτα. Έφυγαν. Πού να βρίσκομαι άραγε? Σε όλο το ταξίδι οι στρατιώτες του Δραξάν δεν μ' άφησαν στιγμή να δω τα μέρη που περνούσαμε.
Κανένας δεν μου μίλησε, ούτε μου αποκρίθηκαν σε κανένα μου ερώτημα. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι βρίσκομαι στη φωλιά. Μα ποιο είναι το φρούριο ετούτο? Το καμαράκι είναι μικρό. Έπιπλο άλλο από τούτο το σεντούκι εκεί στη γωνιά δεν έχει. Α, να και το παράθυρο. Με κάγκελα. Ψηλά. Τόσο ψηλά που ο άνθρωπος δεν φτάνει να δει έξω. Εύκολο δεν είναι να βγω από εδώ, από τούτη τη φυλακή. Να μην ήταν τόσο ψηλά το παράθυρο, να φεύγα. Να φύγω. Πρέπει με κάθε τρόπο να φύγω. Πρώτα όμως να γιάνουν οι πληγές μου. Να... Έλα, παπά. Κόπιασε και δίχως χασομέρια άλλαξέ του τις πληγές. Νεύραξαν να του τις αλλάξω. Μην με βιάζεις ωστόσο. Πρέπει να γίνουν όλα με προσοχή. Είπα δίχως χασομέρια. Βιάζομαι. Έχω κι άλλη δουλειά. Και δεν πας. Κοροϊδεύεις, παπά. Δεν γίνονται αυτά που λες. Εδώ πρέπει να τον παρακολουθώ. Να σας παρακολουθώ. Δεν μου έχεις εμπιστοσύνη, τέκνο μου. Δεν είναι τίποτα, γέ μου. Κάνε υπομονή. Ναι, σε πόνεσα λιγάκι. Τι να γίνει? Πρέπει να καθαρίσουμε την πληγή. Έλα. Να, έτσι. Τώρα θα νιώθεις καλύτερα, Λοιπόν, κοντεύεις? Μια στιγμή, Δραξάν. Αν τόσο βιάζεσαι, είπα, άντε εσύ και έρχομαι εγώ. Όχι και έτσι, παπά Γρηγόρη. Όχι. Αυτός εδώ είναι επικίνδυνος. Σε κανένα δεν εμπιστεύομαι. Και ας κάνει τώρα τον ανέστητο. Είμαι σίγουρος πως δεν είναι και τόσο βαριά. Όπως νομίζεις, Δραξάν. Ορίστε, τέλειωσα. Πάμε λοιπόν. Έφυγαν. Δεν ξεκόλλησε τα μάτια του Δραξάν από πάνω μου. Με φοβάται. Έχει καταλάβει πως δεν υπηρετώ το Ρωμανό μονάχα. Ο Θεέ μου, πώς θα φύγω από εδώ μέσα? Κάποιος πάλι έρχεται. Να κατάφερε τάχα ο Γρηγόρης τίποτα? Όχι, ο δούλος είναι. Μου φέρνει φαΐ. Σ' ό,τι αγαπάς, πες μου πού βρίσκομαι. Δεν μιλάς? Δεν ακούς τι σου λέω? Ούτε να μιλήσεις μπορείς. Να, σου λέω να μου πεις με νοήματα. Ναι, με νοήματα, αφού δεν μπορείς να μιλήσεις. Πού βρίσκομαι? Πάει, έφυγε. Είτε δεν ήθελε να μιλήσει, είτε πραγματικά είναι κουφός και μουγκός. Πέρασε και τούτη μέρα και τίποτα δεν έμαθα. Βραδιάζει πια. Θαμπώνει το φως εκεί πάνω στο καγκελό το παράθυρο. Τίποτα δεν ακούγεται. Να μπορούσα τουλάχιστον από τους θορύβους να καταλάβω κάτι. Τίποτα δεν ακούγεται. Όχι. Κάτι σαν βουητό νερού. Νερό είναι που κατρακυλά. Πέφτει με φούρια. Άρα θα έχει βουνό εδώ κοντά. Μου φάνηκε ή κάποιος χτύπησε εδώ τον τοίχο. Μα ναι, κάποιος χτυπάει. Πρέπει να αποκριθώ κι εγώ. 3, 1, 3. Είμαι Γρηγόρης. Δόξα τω Θεώ, να το απαντήσω. Είσαι κλεισμένος? Ναι. Πού είμαστε? Στα Βόδαινα. Στο Φρουριό. Ναι, βρισκόμαστε στη Φωλιά.
κάτι άλλο, ξέρεις? Τίποτα. Προσπάθησε να μάθεις. Να τους πάλι ο δούλος. Δεν θέλεις να μου μιλήσεις? Αλλά. Έφυγε. Άφησε τη στάμνα με το νερό και πάει. Φαινόταν τρομαγμένος. Κι άλλο που το νερό δεν ακούγεται. Η νύχτα προχωρεί. Προχωρεί. Ήρθε η αυγή. Πέρασε άλλη μια μέρα δίχως τίποτα να ταράξει την ησυχία του Κωνσταντίνου. Ο ήλιος μεσουράνησε. Έγειρε. Βασίλεψε. Τ' άστρα έλαμψαν πάλι στον ουρανό. Ούτε ο Γρηγόρης μίλησε, ούτε έκανε το παραμικρό σημείο. Όλη μέρα ο Κωνσταντίνος δεν κούνησε από το στρώμα του. Τώρα που νύχτωσε πάλι, η ανησυχία τον τρώει. Και άξαφνα... Είσαι μόνος? Ναι. Κάτι παράξενο συμβαίνει στο φρούριο. Ο Δραξάν πέρασε όλη τη νύχτα και όλη τη μέρα στη φυλακή μου, σιωπηλός, ανήσυχος και οπλισμένος. Πότε έφυγε? Τώρα. Μόνος? Όχι, ήρθαν και τον πήραν. Κι όλη μέρα τι έκανε? Έμεινε μόνος εδώ. Κανένας δεν ήρθε, ούτε φαΐ δεν μας έφεραν. Ούτε μένα. Υποφέρεις? Όχι. Είμαι καλά. Αν σου φέρουν φαΐ, ρώτα το δούλο. Είναι κουφός? Να συνεννοηθούμε για τα χτυπήματα. Ένας χτύπος, λέγε. Δυο χτυπήματα, σώπα. Τέσσερα χτυπήματα, είμαι μόνος. Α, εσύ είσαι. Μου φέρες νερό δροσερό. Να είσαι καλά. Ναι. Και έχω μια δίψα. Έλα, βοήθησέ με να πιω. Ναι. Άσε μου το χέρι σου λίγο. Ναι. Μη φοβάσαι, μη φοβάσαι. Ναι. Παράξενο. Ο δούλος είχε δάκρυα στα μάτια. Και με κοίταξε τόσο... μα τόσο παράξενα, καθώς του πιάσα το χέρι. Φαινόταν τρομαγμένος. Για να χτυπήσω του Γρηγόρη. Είμαι μόνος. Λέγε. Κοίταξε. Να συνεννοηθείς με το δούλο.
ίσως κάτι γίνεται. Σώπα. Και όλα πάλι σώπασαν. Για να δω τι κάνει ο Γρηγόρης. Ο Γρηγόρης δεν απαντά. Σίγουρα αυτό ήταν. Ήρθανε και τον επήραν από το διπλανό κελί. Και τώρα... Τώρα, Θεέ μου, βοήθησέ με. Τι θα γίνει τώρα? Την άλλη μέρα ο Γρηγόρης δεν ήρθε να περιποιηθεί τον Κωνσταντίνο. Μα κι αυτός αισθάνεται πια καλά. Σηκώθηκε. Τράβηξε το άδειο σεντούκι στο παράθυρο. Ανέβηκε επάνω. Μόλις έφτασαν τα μάτια του στο παράθυρο, είδε ουρανό. Μόνο ουρανό. Έπιασε τα σίδερα. Θέλησε να τραβηχτεί με τα χέρια, να καθίσει στο πεζούλι για να δει κάτω. Μα δεν μπόρεσε. Πόνος σουβλερός τον διαπέρασε. Τα χέρια του άνοιξαν και έπεσε ανέστητο στο πάτωμα. Εκεί τον βρήκε ο δούλος, ανέφερε το φαΐ του. Τον σήκωσε από χάμω. Τον έβαλε στο στρώμα και έσυρε το σεντούκι στη θέση του. Ο Κωνσταντίνος τότε συνήλθε. Βλέπει από πάνω του το μελαγχολικό πρόσωπο του δούλου. Κάτι του βάζει στο χέρι. Ένα ψωμί. Κλείνει πάλι τα μάτια του μισοζαλισμένος. Σαν τα ξανά άνοιξε. Μπα. Πώς βρέθηκα στο στρώμα μου? Και το σεντούκι δεν είναι πια κάτω από το παράθυρο? Ο δούλος. Μα ναι, σαν σε όνειρο θα ρω πως τον είδα. Άρα αυτός με σήκωσε. Ίσως μπορέσω. Να, και το ψωμί. Για να δούμε. Α, έχει από κάτω ένα τρυπαλάκι. Για να το κόψω. Επιτέλους. Ένα κομμάτι περγαμηνή. Είναι το γράψιμο του Γρηγόρη. Ο Αυτοκράτορας πέρασε την πλημμυρισμένη Τσέρνα. Έφτασε προχτές το Φρούριο και έφυγε χτες βράδυ. Σε άκουσαν που χτύπησες και με έβγαλαν από κοντά σου. Έχει όμως θάρρος. Ο Κύριος σε φυλάγει. Βέβαια. Τώρα εξηγείται γιατί ο Δραξάν έμεινε στο κελί του Γρηγόρη. Ο Βούλγαρος κρυβόταν από τον Αυτοκράτορα. Ίσως ακόμα και από τους αξιωματικούς του της Φρουράς. Όμως, για να βρίσκεται ο Δραξάν στο Φρούριο μέσα, είναι φανερό πως έχει συνεννοηθεί με μερικούς από τη Φρουρά. Όχι όμως με όλους, αφού κρύφτηκε. Θεέ μου! Και πέρασε ο Αυτοκράτορας από τούτο το Φρούριο και πάει ήσυχος στη Θεσσαλονίκη, ικανοποιημένος πως έχει στα χέρια του τα κάστρα. Και δεν φαντάζεται τη φωτιά που κρυφοκαίει πίσω του. Την προδοσία που έχει χωθεί στην καρδιά της Φρουράς. Τα βοδενά, το κλειδί της Εγνατίας είναι η φωλιά. Κατάρα! Να ξέρω τέτοιο μυστικό και να μην μπορώ να βγω έξω. Να τρέξω να σταματήσω το βασιλέα. Μα πώς να φύγω, πώς? Μέρες πέρασαν και στο Φρούριο των Βοδενών τίποτα δεν άλλαξε. Ο Κωνσταντίνος μένει κλεισμένος πάντα στη φυλακή του. Σαν το αγρίμι στο κλουβί πηγαίνω έρχεται, και άλλη σκέψη δεν έχει παρά πώς να φύγει. Και από το δούλο έχει απελπιστεί. Με κάθε τρόπο του εξήγησε πως θέλει να φύγει, πως θα του έδινε χρήματα, πλούτη, ελευθερία. Τίποτα. Είτε δεν καταλαβαίνει, είτε δεν θέλει να καταλάβει. Το αποκρίνεται πάντα με το λυπημένο του χαμόγελο, αργοκουνώντας το κεφάλι. Ούτε το Γρηγόρη ξαναείδε. Ούτε το Δραξάν. Με τα χέρια του πολεμάει να ξεριζώσει τα σιδερένια κάγκελα του παραθύρου από τον τοίχο, κι άλλο δεν καταφέρνει παρά να πληγιάζει τα δάχτυλά του. Και άξαφνα. Τι είναι αυτό? Σαν κάποιο πετραδάκι να χτύψει στον τοίχο απ' έξω.
Θεέ μου, δεν τρελαίνομαι. Δεύτερη πέτρα χτύπησε στον τοίχο. Να τι, τώρα χτύπησε στα κάγκελα του παραθύρου. Μα έπεσε πάλι έξω. Να ανέβω να δω. Να σύρω το σεντούκι. Έτσι. Για να δούμε. Τίποτα. Τίποτα άλλο από τον ουρανό και τις κορφές των βουνών που χάνονται εκεί στο βάθος του ορίζοντα. Να λοιπόν, τώρα η πέτρα έπεσε μέσα. Δόξα τω Θεώ. Για να δούμε. Μικρό είναι το χαλίκι και έχει γράμματα πάνω χαραγμένα. Σαν νυχτώσει, ρίξε το σκηνί. Κύριε Λέισον, σαν νυχτώσει να ρίξω το σκηνί. Ποιο σκηνί? Πού είναι το σκηνί που θα ρίξω? Κάποιος έρχεται. Να τραβήξω το σεντούκι στη θέση του γρήγορα. Καλά και πρόλαβα. Ο Δραξάν. Κρινίδη, οι πληροφορίες που περίμενα ήρθαν. Η απάντηση έφτασε. Το γράμμα σου ήταν γνήσιο. Σε είχε στείλει πράγματι ο Χαβερή Ρωμανός. Μα γιατί μου είπες ότι δεν έχεις, αδερφό? Γιατί δεν έχω. Μαζί με την απάντηση που περίμενα από την Αχρίδα μου έφτασε κι άλλη είδηση από το Βουτέλιο. Ένας νέος Έλληνας δούλευε σε έναν ξενώνα με ψεύτικο όνομα Δούλου Βουλγάρου. Μήπως τον γνωρίζεις? Εκείνος σε γνωρίζει, Κρινίτη, και λέγεται αδελφό σου. Είναι αλήθεια πως άλλο τίποτα δεν θέλησε να πει. Ίσως όμως με τα μαρτύρια μας πει περισσότερα. Αν είσαι εκείνο που δείχνεσαι, δηλαδή πιστός υπηρέτης του Τσάρου, γιατί θέλησες να με βγάλεις από εδώ και τόσο καλά ενήργησες ώστε κατάφερες τον Τσάρο να με φωνάξει, ενώ ήξερες πως με κάθε τρόπο έπρεπε να βρίσκομαι εδώ? Έπρεπε να βρίσκεσαι εδώ? Μα την αλήθεια δεν το φανταζόμουν. Μήπως λοιπόν βρισκόμαστε στον πρίλαπο ή σε κανένα άλλο φρούριο του Τσάρου που σου εμπιστεύθηκε ο αφέντη σου, ξέροντας την αδάμαστη παλικαριά σου, Δραξάν? Περιττές οι κωμωδίες, Κρινίτη. Πώς έμαθες την αιτία που με κρατούσε εδώ δεν ξέρω. Μα την έμαθες. Το λόγο που σε έκανε να σταματήσεις τόσο καιρό τους σκοπούς μου το μαντεύω και τον ξέρω. Με τη ζωή σου θα πληρώσεις την προδοσία σου. Προδοσία? Περίεργη λέξη στο στόμα σου, Δραξάν. Μα την αλήθεια, πώς ονομάζεις λοιπόν τότε τη δουλειά που εσύ ετοιμάζεις στο αυτοκρατορικό φρούριο των Βοδενών, όπου αυτή την ώρα κρύβεσαι σαν κακούργος? Ναι, οι κωμωδίες όλες είναι περιττές. Το λόγο που γύρευα να σε βγάλω από εδώ πριν πετύχεις την προδοσία των Βοδενών, το μάντεψε σωστά. Είμαι κατάσκοπος του αυτοκράτορα. Κρινίτη, τα λόγια σου αυτά θα σε πάνε στο παλούκι, στο μαρτύριο. Θα σας κάνω και εσένα και τον αδερφό σου να ξεψυχήσετε στα αγριότερα βασανιστήρια. Γιατί? Επειδή δουλεύουμε για την πατρίδα μας. Το ομολογείς λοιπόν? Το ομολογείς? Ναι, το ομολογώ, Δραξάν. Δουλεύουμε για την πατρίδα μας, όπως εσύ δουλεύεις για τη δική σου. Και είμαστε ελεύθεροι, Δραξάν, γιατί εμείς δεν πατήσαμε κανένα όρκο. Άτιμε! Είμαστε παιδιά μικρά όταν μας πήρε ο Τσάρος από την αγκαλιά της μάνας μου. Τον πατέρα μου τον κάρφωσε ο Ιβάτζη ζωντανό στο δέντρο μπροστά στα μάτια μου. Τη μητέρα μου την είδα αιματοκυλισμένη στους δρόμους, σφαγμένη από τους πατριώτες σου. Και στο Σταυρό ορκιστήκαμε ο Μιχαήλ και εγώ να τους εκδικηθούμε. Πού βλέπεις την προδοσία, Δραξάν? Ο Μιχαήλ? Για ποιον Μιχαήλ μίλησες? Τον Ιγερινό. Τον αδερφό της γυναίκας σου, της Ελληνίδας. Βούτησε τώρα τα χέρια σου στο αίμα του. Είναι το ίδιο που τρέχει στις φλέβες των παιδιών σου. Θεέ μου, Θεέ μου. Στην εκκλησία όταν μπήκες, όταν με συντριμμένη καρδιά παρακαλούσες την Παναγία να σε συγχωρέσει που πάτησες στον όρκο σου, σε είδα και σε άκουσα, Δραξάν. Εσύ, πώς? Σε είδα και σε άκουσα και έφυγα για να σου αφήσω ελεύθερη την εκκλησία, όπου μετανιωμένος έκλαιγες. Δύο βήματα είχα να κάνω για να σε παραδώσω στον αυτοκράτορα που βρισκόταν στο Βουτέλιο. Μα δεν το έκανα. Γιατί στην προσευχή σου μάντευα το βάσανο της ψυχής σου, που για την πατρίδα σου πατούσες και τον όρκο σου ακόμα. Τώρα είμαστε στα χέρια σου και ο φίλος μου κι εγώ. Σκότωσέ μας. Έχεις το δικαίωμα να το κάνεις, γιατί το ορκίζομαι στο Σταυρό. Αν ποτέ ξαναπέσεις στα χέρια μου, τη ζωή σου δεν θα σου τη χαρίσω. Σκότωσέ μας όμως σαν στρατιώτες, όχι με τον τροπιασμένο θάνατο του Φωνιά. Εχθροί ορκισμένοι λοιπόν. Πάει καλά, θα με σκοτώσεις λες. Μα πρέπει πρώτα να με πιάσεις. Ωστόσο σε προτιμώ έτσι παρά αν ήσουν αληθινά ο άνανδρος δούλος των δικών μας, όπως σε νομίζει ο Ρωμανός. Είσαι άξιος εχθρός μου. Και σε προτιμώ έτσι, κλειδωμένο και αμπαρωμένο εδώ, παρά οπουδήποτε αλλού.
Θεέ μου. Τι θα κάνει τώρα με τον Μιχαήλ? Ταράχτηκε σαν του είπα ποιος είναι. Γίνηκε πιο οχρός από το τουβάρι και έτρεμαν τα χέρια του. Μα τώρα έχουμε άλλη δουλειά. Για να δω αν θα μπορέσουμε τούτο το πετραδάκι να σκάψω τον τοίχο γύρω στα κάγκελα. Και έπειτα, να κάνω λουρίδες στο πάπλωμά μου. Να το ρίξω. Τίποτα δεν κάνω. Ήτανε μεγαλύτερη πέτρα, βαρύτερη. Ωστόσο περνάει η ώρα. Βραδιάζει. Ω, ποιος είναι πάλι? Να πηδήξω γρήγορα. Το χέρι του δούλου έριξε τούτο το σκοινί και έκλεισε πάλι. Φίλος είναι απ' έξω. Σίγουρα φίλος είναι. Πρέπει να φύγω, να σώσω το κάστρο, να ειδοποιήσω το φρούραρχο. Αφού μου φέραν το σκοινί δεν μπορεί, θα μου φέρουν και ένα μαχαίρι. Άλλο δεν μου μένει παρά να περιμένω. Ας ανέβω στο παράθυρο να δω έξω. Ο ήλιος βασιλεύει πίσω από τα βουνά. Κατακόκκινος γίνει και ο ουρανός. Φλόγα και αίμα. Ποτάμι θα χυθεί το αίμα. Τι είναι αυτό το σφύριγμα? Για μένα είναι. Να ρίξω το σκοινί. Έτσι. Πω πω. Πολύ σκοινί πάει. Πρέπει να είμαστε ψηλά. Ακόμα. Και ακόμα ξετυλίγεται το σκοινί. Μεγάλο είναι το ύψος. Ακόμα. Ανά. Σταμάτησε. Κάποιος το βαστάει. Βάρινε. Μου το κουνάει. Θα πρέπει να το τραβήξω. Γρήγορα. Γρήγορα να δω τι έχει. Ακόμα. Ακόμα. Επιτέλους. Ένα μαχαίρι και ένα πανάκι. Με κάρβουνο γράφει «Σπάσε τα κάγκελα και κατέβα. Φίλος σε περιμένει». Άγνωστο το χέρι που γράφει. Ούτε του Γρηγόρη είναι, ούτε του... Σαν έμαθε πως ο Κρινίτης ήταν εχμάλωτος, ο Έλληνας δεν αντιστάθηκε πια. Ομολόγησε πως ήταν αδελφός του και ζήτησε για μόνη χάρη να τον αφήσουμε να τον ξαναδεί πριν πεθάνει. Περιμένουμε διαταγές σου, στρατηγέ Δραξάν. Διαταγές μου? Να σκοτώσουν τον αδερφό της γυναίκας μου? Τι διαταγές μου ζητάνε με τούτο το μήνυμα να δώσω? Και τι να αποφασίσω? Ο Μιχαήλ Γερινός. Τότε στην ταβέρνα. Κάπως μου φάνηκε παράξενο το πρόσωπό του. Και του το είπα. Μου θυμίζεις μια γυναίκα. Ω Θεέ μου. Όλα για σένα, πατρίδα. Όλα. Γυναίκα, παιδιά, συνείδηση, τιμή. Και την ψυχή μου ακόμα που κοντεύω να την κολλάσω.
Πάτερ Γρηγόρη, βάλε το πετραχύλι σου. Έχω να σου εξομολογηθώ. Λέγεται, έκονο μου. Σε ακούω. Πέφτει στα γόνατα. Φαίνεσαι πολύ ταραγμένος. Σε ακούω, τέκνο μου. Ξέρεις πως όταν με έπιασε ο Βασίλειος την πρώτη φορά που έφυγα και πήγα με τους δικούς μου, με συγχώρεσε. Με έβαλε και ορκίστηκα στο Ευαγγέλιο πως δεν θα φύγω πια. Και ορκίστηκα. Και στο γάμο μου το ξαναορκίστηκα και έζησα μερικά χρόνια στη Θεσσαλονίκη. Μα η πατρίδα μου βασανιζόταν. Κι εγώ τα μάθαινα μέσα στο παλάτι μου. Και τα πλούτη μου με βάρυναν, τα μεγαλεία μου με πλάκωναν. Δεν μπόρεσα να υποφέρω. Έφυγα. Πήγα στα βουνά. Πήρα όπλα. Πολέμησα τον αυτοκράτορα. Επίορκος γέ μου. Επίορκος, ναι. Και δεν σταμάτησα εκεί. Με πιάσαν πάλι και αλυσοδεμένο με ξαναπήγαν στον αυτοκράτορα. Ο Βασίλειος με πίκρα μου είπε πως δεν μπορούσε πια να πιστέψει στο λόγο μου. Μα του ορκίστηκα πως θα μείνω, αρκεί να με συγχωρήσει. Να μ' αφήσει να αγκαλιάσω τη γυναίκα μου και τα παιδιά μου. Και ο Βασίλειος με άφησε. Και πάνω στην Αγία Μετάληψη ορκίστηκα και πάλι. Και πάλι, γέ μου, πάτησες τον όρκο σου. Ναι, τον πάτησα πάλι. Μα με φώναζε η πατρίδα μου. Και έφυγα ξανά και ήρθα και πολέμησα. Όρκος σου ήταν όρκος. Μα η πατρίδα με καλούσε. Ο πόνος μου είναι βαθύς που πάτησα τον όρκο μου. Μα αν ήταν να το ξανακάνω, θα το ξανάκανα. Τι ζητάς λοιπόν από μένα, δυστυχισμένε? Συγχώρεση δίχως μετάνοια. Στάσου, πατέρ Γρηγόρη. Δεν τελείωσα ακόμα. Πολέμησα τον αυτοκράτορα, μα αυτό δεν αρκούσε. Ο στρατός του παντού περνούσε νικητής. Παντού. Οι Βούλγαροι χτυπιόνταν με λύσα, πέθαναν γενναία. Και παντού ήταν νικημένοι. Έπρεπε άλλον τρόπο να βρω. Θυμήθηκα πως ήμουν άλλοτε στρατηγός στα Βοδενά, πως είχα ακόμα μερικούς φίλους εδώ. Φίλους που θα έδιναν τη ζωή τους για μένα. Είπα αμέσως πως μπορούσα να κόψω το δρόμο του Βασιλείου στο γυρισμό. Ποιος ξέρει, ίσως και να τον αποκλείσω στα παγωμένα μας βουνά. Και ήρθα. Είδα τους πιστούς. Ξανάναψα τις βυσμένες πίθες. Τις έκανα φωτιά μεγάλη. Ετοίμασα την επανάσταση. Και απόψε. Στάσου! Μην πεις λέξη παραπάνω. Την εξομολόγησή σου αρνούμε να την ακούσω. Είμαι Έλληνας. Όχι, μη με καταραστείς. Σου κατεβάζω το χέρι με τη βία. Έτσι. Δεν είσαι Έλληνας. Είσαι παπάς και θα μ' ακούσεις. Όχι, όχι. Δεν θα σ' ακούσω. Στάσου! Θα μ' ακούσεις. Δεν μπορείς να αρνηθείς. Το ράσο σου σε ξεχωρίζει από τα ανθρώπινα πάθη. Τη βασανισμένη μου ψυχή τη ρίχνω στα πόδια σου. Δώσε μου συγχώρεση. Δώσε μου ησυχία. Μετάνιωσε πρώτα, ψυχή αλήγιστη. Ησυχία χωρίς μετάνοια. Πού τη ζητάς, τρελέ? Μετάνοια. Στάσου ακόμα, παπά. Δεν ήρθε η ώρα της.